ονειρεύομαι και επιδιώκω μια επαρχία Λευκωσίας που θα έχει τη δυνατότητα να αναπτύσσεται με ισορροπία και μέτρο, όπου οι κατεξοχήν αστικές περιοχές και οι περιοχές της υπαίθρου μας θα μπορούν να αξιοποιούν στο μέγιστο τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά και τις δυνατότητές τους και θα απαντούν στα προβλήματα και στις ανάγκες της κάθε περιοχής, της κάθε κοινότητας, του κάθε αστικού δήμου. Ανεξάρτητα από το χώρο όπου ζει και εργάζεται κάθε πολίτης της επαρχίας μας, από την 1η Ιουλίου 2024 πρέπει να αισθάνεται πως ο επαρχιακός οργανισμός δημιουργήθηκε για να κάνει τη ζωή του καλύτερη, για να είναι δίπλα του και πως είναι ταγμένος να τον εξυπηρετεί με υπηρεσίες ψηλής ποιότητας, σε αποδεκτό κόστος, χωρίς να καθίσταται αναγκαίο να αναζητεί μέσο ή διαμεσολαβητή για να κάνει τη δουλειά του.